Να ακούσουμε τον κύριο Ζιακά. Ναι, αυτές είναι πολύ καλές οι απόψεις, αλλά χρειάζεται βέβαια να τις τοποθετούμε πάντοτε μέσα στα ιστορικά δεδομένα. Για το ιερατείο θα συμφωνούσα σε πολλά σημεία από αυτά που είπατε, αλλά πρέπει να δούμε ποια είναι η θρησκευτική εμπειρία της ανθρωπότητας ευθύς εξ αρχής. Νομίζω ότι ο άνθρωπος, ο απλός άνθρωπος που ζούσε κάποτε έξω από τις οργανωμένες κοινωνίες, ήταν εκείνος που έβλεπε το μεγαλείο της φύσης και θαύμαζε το μεγαλείο της, αλλά και είχε και κάποιο δέος προς τις δυνάμεις της φύσης. Και αυτό το δέος ήταν εκείνο το οποίο οδήγησε στην θρησκευτική εμπειρία, στις προσευχές και σε όλα εκείνα τα οποία κατόπιν θα παρουσιάσουν τις θρησκείες. Οι μεσολαβητές είναι αυτοί που παίζουν τον περίεργο ρόλο. Κοιτάξτε, δεν λένε τη δική τους άποψη, λένε την άποψη του Θεού. Οπότε το να αντιταχθείς αυτούς είναι σαν να αντιτάχθεσαι στο Θεό. Ναι, αλλά εκεί αρχίζει το πρόβλημα. Κοιτάξτε τώρα, το πρόβλημα του ιερατείου είναι ένα μεγάλο πρόβλημα και θα ξεφεύγουμε λίγο, νομίζω, από το θέμα μας που σήμερα είναι ο μεσιανισμός. Έρχεται πράγματι κάποτε όταν οργανώνονται οι θρησκείες, το ιερατείο έχει και τις καλές του και τις κακές του όψεις. Ο Μεσσίας όμως είναι ένα άλλο πρόσωπο. Ο Μεσσίας γενικώς είναι το πρόσωπο το οποίο περιμένει ένας λαός, οποιοσδήποτε κι αν είναι αυτός ο λαός, να τον σώσει. Και ο Μεσσίας βεβαίως ξεκινάει από την Παλιά Διαθήκη. Και οι Εβραίοι περιμένουν μέχρι σήμερα τον Μεσσία. Οι χριστιανοί έχουν τη γνώμη βέβαια ότι ο Μεσσίας ήρθε και αυτός ο Μεσσίας είναι ο ίδιος ο Θεός. Δεν είναι ένας άνθρωπος. Γι' αυτό και ακριβώς έχει την δυνατότητα να σώσει τους ανθρώπους και να φέρει το καλό και να φέρει την δικαιοσύνη στον κόσμο. Γι' αυτό ακριβώς περιμένω. Στο σημείο αυτό. Υποτίθεται ότι ο Μεσσίας, με βάση τα όσα λέμε, έρχεται για να σώσει τον άνθρωπο. Και ο Χριστός λέμε ότι ήρθε για να σώσει τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος θεωρείται σήμερα σωσμένος. Αν είναι θεωρείται σωσμένος σήμερα ο άνθρωπος, τότε γιατί αντιμετωπίζει όλα αυτά τα δεινά? Θα απαντήσετε. Μια λέξη μόνο. Ακριβώς εδώ βρίσκεται η έννοια του μεσιανισμού. Ο άνθρωπος κατά τη χριστιανική διδασκαλία δεν θεωρείται σωσμένος, αλλά ότι μπορεί να σωθεί, σώζεται και βέβαια σώζεται μέσα στην Εκκλησία, με το έργο της Εκκλησίας, με τα μυστήρια της Εκκλησίας. Της χριστιανικής Εκκλησίας. Ναι, της χριστιανικής Εκκλησίας. Όποιος δεν είναι χριστιανός. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα, αρκετά δύσκολο. Έχω την εντύπωση ότι ο Χριστός το απήντησε αυτό και ο Απόστολος Παύλος κάπου λέει για αυτό το θέμα, ότι όταν ρώτησαν κάποτε τον Χριστό και τις δύναται σωθήνε, είπε τα αδύνατα παρά ανθρώπης, δυνατά παρά το Θεό. Δηλαδή ο Θεός... Αυτή είναι εποδός κάθε θρησκείας, νομίζω. Δεν υπάρχει θρησκεία που να ισχύζει ότι δεν είναι δυνατά τα όσα έχει εξαγγείλει. Όλες οι θρησκείες ισχυρίζουν ότι το αδύνατο είναι εφικτό, εάν οπαδοποιηθείς στις θρησκείες αυτές. Ναι, εξαρτάται από αυτό που λέτε θρησκείες. Δηλαδή, τώρα, κοιτάξτε, όταν μιλούμε για μεσιανισμό και το πνεύμα μας ήταν περισσότερο στην έννοια των μονοθεϊστικών θρησκειών. Γιατί αν πάμε στον Ινδουισμό δεν ξέρουμε τι θα πούμε θρησκεία. Εκεί είναι πολύ ευρύτατα τα πράγματα και η θρησκεία είναι ο δρόμος τον οποίο ακολουθεί κανείς, τον οποίο δείχνει το αιώνιο ντάρμα. Το αιώνιο ντάρμα είναι μια απρόσωπη αρχή που συνέχει τα πάντα, τα φυσικά και τα ηθικά και όλα τα πνευματικά και δίνει τις ιδιότητες στον κάθε άνθρωπο. Μετεψυχώσεων, δεν είναι μια διαδικασία σωτηρίας. Είναι άλλο θέμα. Κοιτάξτε, είναι άλλο θέμα, είναι πάρα πολύ, γιατί δεν μπορούμε να γενικεύσουμε και να βάλουμε τις θρησκείες κάτω από το ίδιο μέτρο. Η κάθε θρησκεία έχει τα δικά της. Και στον Ινδουισμό θα μας έλεγαν, αν ήταν εδώ οι Ινδουιστές τώρα, θα μας έλεγαν ότι εσείς έχετε τον δικό σας δρόμο του Ντάρμα, εγώ τον σέβομαι. Εγώ έχω τον δικό μου και ο άλλος έχει τον δικό του. Γενικότερα θα πρέπει να δεχθούμε ότι οι θρησκείες είναι δρόμοι προς τον Θεό, δηλαδή δρόμοι προς τη σωτηρία. Ο Ινδουισμός δεν διαφέρει προς τούτο. Όχι, διαφέρει πάρα πολύ. Διαφέρει πάρα πολύ ο Ινδουισμός. Ο Ινδουισμός δεν οδηγεί στις θεότητές του.
τον μισθό. Εξαρτάται αν οδηγεί στις θεότητές του ή όχι. Το κύριο αντικείμενο του Ινδουισμού για σας ποιο είναι? Να μην οδηγήσει τον μισθό. Ο Ινδουισμός είναι ένα πέλαγος. Το ονομάζουμε εμείς Ινδουισμό και τον ονόμασαν οι δυτικοί ονόμασαν Ινδουισμό επειδή είχαν υπόψη τον χριστιανισμό. Ο Ινδουισμός είναι θρησκείες πολλές, με πολλές και ποικίλες αντιλήψεις. Και υπάρχουν επιμέρους βεβαίως θεολογίες. Το ερώτημα είναι σωθήκαμε σήμερα που ανήκουμε. Εν πάση περιπτώσει, κοιτάξτε, κατά τη χριστιανική διδασκαλία βρισκόμαστε σε έναν καινούριο αιώνα. Ο καινούριος αιώνας άρχισε με τον Μεσσία Χριστό και η Εκκλησία είναι ο καινούριος αυτός αιώνας μέσα στον οποίο οι άνθρωποι πορεύονται προς τα έσχατα. Δεν τελείωσε η σωτηρία της ανθρωπότητος και είναι αμφίβολο εάν πραγματοποιηθεί η σωτηρία της ανθρωπότητας στον παρόντα κόσμο. Αλλά πορευόμαστε προς τα έσχατα. Η Εκκλησία βρίσκεται σε έναν εσχατολογικό αιώνα. Αυτή είναι η εκκλησιαστική αποδόση. Λοιπόν, αυτό είναι το εκκλησιαστικό μέρος. Βεβαίως. Ναι, μα δεν περιμένουμε Δευτέρα παρουσία. Κοιτάξτε, και θα έρθει η Δευτέρα παρουσία, ακριβώς είναι το τέρμα της εσχατολογικής πορείας της Εκκλησίας. Εδώ υπάρχει ένα λεπτό σημείο, τα πράγματα συγχέονται. Επιτρέψτε μου μόνο ένα σημείο. Εδώ υπάρχει μια σύγχυση που θα συμφωνήσω καμιά φορά εμείς οι θεολόγοι, θα συγχαίουμε αυτά τα πράγματα με εσάς, διότι τονίζουμε πάντοτε σαν εσχατολογικό σημείο την μετά θάνατον ζωή. Η Εκκλησία είναι λέμε, μια καινούργια κοινωνία. Καινούργιος αιώνας σημαίνει καινούργια κοινωνία. Άρα μέσα στην κοινωνία αυτή πρέπει να ζούμε, να βοηθάει ο ένας τον άλλον, να δίνει, όπως είπε ο Χριστός, εάν έχω 2 χιτώνες να δίνω τον ένα στον αδερφό μου. Πράγμα είναι μια κοινωνία που δεν γίνεται. Αυτό είναι. Σωθήκαμε από αυτήν την άποψη. Εδώ είναι το πρόβλημα. Εγώ θέλω να θέσω ένα άλλο ερώτημα. Το αγαπάτε τους εχθρούς ημών. Αυτό είναι πάλι, αυτή είναι η μεγαλύτερη εντολή πάλι της χριστιανικής διδασκαλίας. Που πραγματώνεται πολλές φορές. Πραγματώνεται. Αλλά γενικά... Μην περιμένετε να πραγματοθεί σε μια γενική, με μια γενική έννοια της... Δηλαδή κάποια μεμονωμένα άτομα χαρισματικά αγάπησαν τους εχθρούς τους. Αλλά γενικά στο σύνολό τους. Η θρησκεολογική αυτή τοποθέτηση δεν δικαιώθηκε. Αυτό είναι, δεν δικαιώθηκε. Στο σύνολό της δεν δικαιώθηκε και ούτε περιμένουμε να δικαιωθεί μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Βεβαίως, να κάνετε. Βλέπουμε ότι το κρατεό επιχείρημα της θρησκευτικής αυτής σωτηριολογίας, του Ιουδεοχριστιανικού μεσιανισμού, το αγαπάτε τους εχθρούς σας, που κυριολεκτικά σκόρπισε ρίγη συγκινήσεως και ήταν και η αφορμή της προσέλευσης. Το μεγαλείο αυτό της αγάπης που φτάνει μέχρι την αγάπη του αντιπάλου. Δεν πραγματοποιήθηκε ποτέ. Συζητιέται δε αν καταφέραμε στον χριστιανικό κόσμο να δούμε την πραγμάτωση της υποδιέστερης εντολής αγαπάτε αλλήλους, αγαπηθείτε δηλαδή μεταξύ σας. Τα ατέλειωτα δόγματα και σχίσματα της ίδιας θρησκείας που τα χωρίζει αβυσαλαίο μίσος αποδεικνύει ότι ούτε τους ομόθρησκούς τους δεν μπόρεσαν να ανεχθούν. Αν δεν κοιτάξουμε τους αντιπάλους, τους εχθρούς, τους αλόθρησκους, άφησε μια γιγάντια ιστορία πάθους, μαχών κατά των αντιφρονούντων. Έχετε υπόψη βέβαια τον μεσαίωνα της Δύσεως. Περισσότερο ναι. Περισσότερο έτσι. Η Ανατολή ήταν εκείνη που συνεργάστηκε με όλους τους λαούς της Ανατολής, προσέφερε πάρα πολλά πράγματα. Με την προϋπόθεση της προσχώρησης όμως. Ναι, όχι με την προϋπόθεση προσχώρησης. Προσέφερε πάρα πολλά πράγματα και σήμερα ακόμη γίνονται αυτές οι προσπάθειες συναδελφώσεως των λαών.